όχι μόνο προετοιμάστηκε από τότε, αλλά η καταστροφή οργανώθηκε, όπως θα δούμε, στην Αθήνα και όχι στο μέτωπο. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία να το συγκρατήσουμε, γιατί δηλώνει ότι ό,τι συνέβη τότε συνέβη από κάποιον εσωτερικό παράγοντα, ο οποίος εξακολουθεί να καταστρέφει τον ελληνικό κόσμο. Ξέρετε, το κράτος που δημιουργήθηκε είναι ένα κράτος το οποίο αποτέλεσε εξ αρχής ξένο σώμα για τον ελληνισμό και εργάστηκε συστηματικά για την καταστροφή του, για τη συρρίκνωσή του, για να μην μπορέσει να αναπτυχθεί το κράτος σύμφωνα με τις δυνατότητες που είχε ο μείζων ελληνισμός. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά, αρκεί να σκεφτούμε ότι το 1897 ξεκίνησε ένας πόλεμος του κρατηδίου εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας χωρίς καμία απολύτως προπαρασκευή. Μας δηλώνουν οι πηγές ότι δεν υπήρχε καν στρατόπεδο εκπαίδευσης. Ξέρετε τι σημαίνει να δώσει κάποιος όπλο σε έναν στρατιώτη που καλείται στα όπλα χωρίς να έχει μάθει να ρίχνει τουφεκές, να κάνει πόλεμο τακτικής, να κρύβεται στα χαρακόμματα. Και μόνο για τους στρατιώτες υπήρχε το πρόβλημα. Η αξιωματική του υπηκού μας λέει ο Βικέλας, ο Δημήτριος Βικέλας, που είναι η μεγάλη προσωπικότητα της εποχής, αυτός που αναβίωσε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι αξιωματικοί του υπηκού δεν γνώριζαν να υπεύσουν, όχι να κάνουν πόλεμο τακτικής, αλλά να υπεύσουν. Επομένως, ήταν εντελώς απαράσκευο το κράτος για να κηρύξει τον πόλεμο. Υπό την πίεση του ελληνισμού που έβλεπε τα σύννεφα να μεγαλώνουν με τους εθνικισμούς και την αλλαγή της πολιτικής και της Ρωσίας που συνέπλευσε με τις δυτικές δυνάμεις εναντίον των Ελλήνων. Και θα μου πείτε, μα η ελληνική πολιτική τάξη είχε εξαγγείλει από την αρχή πολύ νωρίς τη μεγάλη ιδέα, δηλαδή την εθνική ολοκλήρωση, να απελευθερωθούν οι αδελφοί του μείζωνος ελληνισμού όπου υπήρχαν Έλληνες. Τι έκανε? Δεν έκανε απολύτως τίποτα. Τα πεπραγμένα δείχνουν ότι χρησιμοποιούσε για να εκτονώσει την πίεση εσωτερικά την διακήρυξη της μεγάλης ιδέας χωρίς να προπαρασκευάζει το παραμικρό. Η περίπτωση του 1897 είναι πολύ χαρακτηριστική. Η περίπτωση του 1909 που κατέρευσε το πολιτικό σύστημα και έτσι ήρθε ο Βενιζέλος είναι εξίσου χαρακτηριστική. Όπως επίσης και το γεγονός του 1922 της Μικρασιατικής καταστροφής. Να κάνει την αναθεώρηση του συντάγματος, έκανε αναθεώρηση και όχι συντακτική εθνοσυνέλευση. Δηλαδή δεν κατήργησε το παλαιό καθεστώς, το άφησε στην άκρη, ηγεμόνευσε αυτός και οδήγησε μέχρι τη συνθήκη των Σεδρών, πράγμα που δείχνει ότι δεν χρειαζόταν και πολλά για να πιστούν οι μεγάλες δυνάμεις ότι ο ελληνισμός μπορούσε να παίξει έναν σημαντικό περιφερειακό ρόλο στην περιοχή μετά την κατάργηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και ανασυντάχθηκαν με αποτέλεσμα να οδηγήσουν στην Μικρασιατική καταστροφή. Οι δυνάμεις που ανασυντάχθηκαν είναι αυτές που προηγουμένως λειτουργούσαν το κράτος εις βάρος του ελληνισμού, το κράτος εναντίον του έθνους. Στις πρώτες πράξεις ήταν να καταργήσουν μέσα στο ελληνικό κράτος τους ιστορικούς θεσμούς των Ελλήνων, αυτούς που έδωσαν στον ελληνικό κόσμο αυτό το μεγαλούργημα του πολιτισμού και της ηγεσίας τους ιστορικά μέχρι και το 19ο αιώνα. Ποιο ήταν αυτό? Τα κοινά, οι κοινότητες, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά η πόλης κράτη της αρχαιότητας, οι θεμελιώδεις κοινωνίες των Ελλήνων όπως προσαρμόστηκαν ιστορικά στην περίοδο της Οικουμενικής Κοσμόπολης.
των ελληνιστικών, ακόμα και των ρωμαϊκών και των βυζαντινών χρόνων και της τουρκοκρατίας. Εκεί ο καθένας, η προπάπη σας για τη Μικρά Ασία, για να μην πω οι παππούδες σας, ο καθένας λιγότερο ή περισσότερο, όταν είχε ένα πρόβλημα πήγαινε στη μάζοξη, όπως λεγόταν, στη συγκέντρωση που γινόταν για να πει τον πόνο του, για να πει αν πρέπει να φορολογηθεί ή όχι, για να φτιάξει σχολείο, για να αναπτύξει την οικονομική δραστηριότητα στην περιοχή και γενικότερα. Αυτή ήταν η κοινωνία των Ελλήνων, οι κοινωνίες των Ελλήνων. Αυτό όμως δημιουργούσε μια υποχρεωτική σχέση του πολιτικού με τον πολίτη, το σώμα της κοινωνίας. Έπρεπε όχι να κάνει τον ουσφέτη στον Α ή στον Β, ο κάθε προύχοντας, αλλά να σκεφτεί το σύνολο και πώς θα το ρύθμιζε αυτό. Αυτό το κατήργησαν. Ακούμε συχνά να λέμε δεν υπήρχε αστική τάξη και δεν υπάρχει αστική τάξη στην Ελλάδα. Εσείς ξέρετε ότι η αστική τάξη του μικρασιατικού ελληνισμού, αυτοί που ασκούσαν εμπόριο, μεταποίηση κλπ, ήσαν μεγάλη δύναμη, όπως ήταν και στον υπόλοιπο ελληνικό κόσμο, ώσπου να καταστραφεί. Τι απέγινε αυτός ο κόσμος? Ό,τι συνέβη με την μικρασιατική καταστροφή συνέβη προηγουμένως και με τον ελληνικό αστικό κόσμο στην περιοχή των Βαλκανίων. Και αργότερα βεβαίως με τον υπαρκτό σοσιαλισμό που εγκαταστάθηκε στο ζωτικό χώρο που δρούσε και επιχειρούσε ο ελληνικός κόσμος και στη Ρωσία και αλλού. Ήταν οι Έλληνες πολιτικοί, αυτό το πολιτικό σύστημα δηλαδή του κράτους που παράγει αυτό το πολιτικό προσωπικό, που σκέφτεται μόνο την πάρτη του, τον εαυτό του και πώς θα λιμανθεί το δημόσιο αγαθό και όχι πώς θα ασκήσει βεβαίως δημόσιες πολιτικές επ' αγαθό της κοινωνίας και του έθνους. Υπήρχαν άλλα φαινόμενα καταπίεσης του κατακτητή, αλλά όχι πελατειακές σχέσεις. Δημιουργήθηκαν μέσα σε αυτό το κράτος με τον τρόπο που σας είπα. Όταν λέμε σήμερα ότι ο Έλληνας τοποθετείται βασικά απέναντι στο κράτος, δεν είναι γιατί ο Έλληνας σέρνει καταβολές της τουρκοκρατίας, είναι γιατί αυτό το κράτος έγινε κατά εικόνα και ομοίωση του Οθωμανικού δεσποτικού καθεστώτος. Ένας εχθρός της κοινωνίας και του έθνους. Τι λέγανε λοιπόν αυτοί που ήσαν του παλαιού καθεστώτος και στηριζόταν στην κόπωση του ελληνικού λαού που πολεμούσε στη Μικρά Ασία? Ότι ήθελαν την μικράν πλην έντιμον Ελλάδα. Και το σύνθημα που επικρατούσε ήταν το «Ήκατε». Να ξαναγυρίσουμε πίσω, να τα εγκαταλείψουμε. Το Κουκουέ από τη δική του πλευρά είχε συμμαχίσει με τη Ρωσία του Λένιν υπέρ του Κεμάλ. Και από την άλλη μεριά ο Μεταξάς, ο γνωστός Ιωάννης Μεταξάς, δήλωνε με παρησία ότι η ελληνική επέμβαση στη Μικρά Ασία είναι απικιοκρατικός πόλεμος, όχι απελευθερωτικός. Όλες οι παλαιές πολιτικές δυνάμεις, ο πολεοκομματισμός, συντάχθηκε γιατί φοβόταν ότι αν ενσωματωνόταν στον ελληνικό κρατικό κορμό η Μικρά Ασία, θα έχαναν την πολιτική ηγεμονία, οριστικά. Γι' αυτό, αν θέλετε, και μπορούμε να παρακολουθήσουμε την πορεία μέσα στο μικρασιατικό μέτωπο. Θα ξεκινήσουμε από το τέλος. Ξέρετε ότι υπήρξε εντολή προς τις τοπικές αρχές της Σμύρνης να πάρουν μέτρα ώστε να μην δημιουργηθεί προσφυγικό πρόβλημα στην Ελλάδα όταν οι Έλληνες αποθούνταν στο λιμάνι, στα παράλια και εξωθούνταν, εισφάζονταν για να πέσουν στη θάλασσα να πνιγούν. Να μην δημιουργηθεί, να εμποδίσουν να δημιουργηθεί. Τι σημαίνει? Να μην έρθουν στην Ελλάδα. Να προσθέσω και ότι ο ελληνικός στρατός έφυγε συντεταγμένος, χωρίς να παράσχει την ελάχιστη κάλυψη ώστε να
επιβιβαστούν οι Έλληνες στα πλοία για να έρθουν στην Ελλάδα ως πρόσφυγες. Για να μην θυμίσουμε πώς αντιμετωπιζόταν όλος αυτός ο κόσμος στην Ελλάδα από τον παλαιοκομματισμό. Ένας ελληνισμός τέτοιας ιστορικής προοπτικής και τέτοιου πολιτισμού που κατήχε τέτοια θέση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Την έλεγχε οικονομικά. Ήδη οι Τούρκοι έχουν ομολογήσει για την οικονομική κρίση που δεινοπάθησαν να την ξεπεράσουν από τότε που έφυγε το ελληνικό κεφάλαιο και οι Έλληνες από τη Μικρά Ασία για τη Θράκη. Αλλά πέραν αυτού του γεγονότος και επομένως του οριστικού τέλους αυτού του ιστορικού ελληνισμού της οικουμένης, έχουμε και ορισμένα ζητήματα που έχουν να κάνουν με το σήμερα. Το πρώτο είναι ότι αντί η Ελλάδα να γίνει μια μεγάλη περιφερειακή δύναμη που να ορίζει τα πράγματα στην περιοχή της, τελικά απέκτησε μετά τη μικρασιακή καταστροφή ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα ασφάλειας, ένα πρόβλημα που έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο ιστορικός της εχθρός, η Τουρκία, είναι μια πολυπληθής αλλά και εν το γίγνεσθε σημαντική χώρα που έχει βούληση να αναπτύξει περιφερειακή ηγεμονία. Ήδη οικοδομεί αυτή τη φιλοδοξία με ένα ιδεολόγημα που κατατείνει αφενός να οικειοποιηθεί ως προϊόν της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, του Οθωμανικού πολιτισμού, τον ελληνικό πολιτισμό της Οθωμανοκρατίας και του Βυζαντίου, ώστε να δικαιολογήσει αυτό που λέγεται ο νεοοθωμανισμός, το οποίο σε τι συνίσταται? Στο να επανέλθει με ένα καθεστώς ομπρέλας ηγεμόνα στις βαλκανικές χώρες και στις περιμετρικές χώρες της περιοχής.